αναπηρία, τον κύριο Στέφανο Πάικο, να κηρύξει την έναρξη των αγώνων. Καλημέρα σε όλους. Χαιρετίζω την παρουσία όλους σας στους Πανθεσσαλικούς Αγώνας του 2024. Κόκαλη, βουλευτή Λάρισσας. Τους εθελοντές, γυμναστές και κριτές που θα φέρουν εις πέρα στις απαιτήσεις αυτών των αγώνων. Με όλων των πόλεων της Θεσσαλίας, τα γονεϊκά σωματεία παιδιών με αναπηρία όλων των πόλεων της Θεσσαλίας. Πιο πολύ όμως χαιρετίζω τους ίδιους τους αθλητές με αναπηρία που προθυμοποιήθηκαν να συμμετάσχουν σε αυτούς τους αγώνες και τους υπόσχομαι ότι καλώς εχόντων των πραγμάτων θα τους διοργανώνουμε κάθε χρόνο. Στα πλαίσια της προσπάθειας που καταβάλει η Ομοσπονδία μας για την βελτίωση της ποιότητας ζωής των ατόμων με αναπηρία και την κοινωνική τους ένταξη χωρίς φραγμούς, εμπόδια και διακρίσεις, αποφάσισε την αναβίωση των Πανθεσσαλικών Αγώνων Στίβου ΑΜΕΑ, οι οποίοι για τελευταία φορά διεξήχθησαν το 2009. Ήταν πριν 10 μήνες που ήλθε το αίτημα στο Διοικητικό Συμβούλιο της Περιφερειακής Ομοσπονδίας Ατόμων με Αναπηρία Θεσσαλίας για την αναβίωση αυτών των αγώνων. Απευθύνθηκα στην πρόεδρο του Κέντρου Κοινωνικής Πρόνοιας Θεσσαλίας, την κυρία Παπά, αφού είμαι και μέλος της διοίκησης αυτού του κέντρου, εκπροσωπώντας την ΕΣΑΜΕΑ, η οποία αποδέχθηκε με χαρά τόσο αυτή όσο και ολόκληρο το Διοικητικό Συμβούλιο του Κέντρου, αναλαμβάνοντας όλες τις υποχρεώσεις που απορρέουν για τη διοργάνωση αυτών των αγώνων και την ευχαριστούμε από καρδιάς γι' αυτό. Όταν σχεδιάζαμε την αναβίωση αυτών των αγώνων με την απερχόμενη πρόεδρο πλέον του Κέντρου Κοινωνικής Πρόνοιας Θεσσαλίας, κυρία Παπά, Δήμητρα, δεν περιμέναμε την τόσο μεγάλη συμμετοχή που βλέπω σήμερα. Ατυχώς η κυρία Παπά δεν δύναται να παραβρεθεί, καθώς οι εξελίξεις στην επαγγελματική της ζωή δεν της το επιτρέπουν. Με αφορμή αυτή τη συγκυρία λοιπόν θα ήθελα να ακουστούν ο αποχαιρετισμός και οι ευχές μας στο νέο ξεκίνημα της κυρίας Δήμητρας Παπά. Κάθε τέλος είναι ένα νέο ξεκίνημα. Το Κέντρο Κοινωνικής Πρόνοιας με τις καινοτόμες δράσεις του τα τελευταία 4 χρόνια έχει βγάλει την αναπηρία από την απομόνωση και εκπαιδεύει την κοινωνία στην αποδοχή και την ένταξή της. Ο αθλητισμός για τα άτομα με αναπηρία δεν είναι μόνο χαρά, διασκέδαση και άσκηση, αλλά μια διαδικασία επίπονη και μακρόχρονη που συμβάλλει στην αποκατάσταση όλων, κυρίως στην ανεξαρτησία του ατόμου και την επανένταξή του στην κοινωνία. Οι ωφελούμενοι μας στα παραρτήματα και τις δομές του κέντρου μας, αλλά και στα ΓΔΑ-ΠΑΜΕΑ, στα ειδικά σχολεία και σε όλες γενικώς τις δομές, είναι εξορισμού πρωταθλητές ζωής, σήμερα θα είναι και εδώ πάντα νικητές. Κυρίσω λοιπόν την έναρξη των Πανθεσσαλικών Αγώνων Στίβο Ατόμων με Αναπηρία 2024, αυτής της ιστορικής για τον τόπο μας γιορτής της αναπηρίας και του αθλητισμού, και καλή επιτυχία σε όλους τους αθλητές. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Πάικο. Θα ήθελα να παρακαλέσω τον κύριο Βασίλη Κόκαλη, βουλευτή, πρώην Υπουργό, για ένα σύντομο χαιρετισμό και αμέσως μετά ξεκινάμε με το πρώτο αγώνισμα. Ένα μεγάλο μπράβο και ένα χειροκρότημα για όλα τα παιδιά. Πραγματικά αξίζεται. Είναι μια γιορτή του αθλητισμού. Συγχαρητήρια στους διοργανωτές και στην Ομοσπονδία και στην Περιφέρεια. Οι αγώνες είχαν να γίνουν από το 2009, τόσα χρόνια, όπως είπε και ο κ. Πάικος, και πραγματικά αξίζει να δίνουμε όλοι τον αγώνα για προσβασιμότητα. Αξίζει τέτοιου είδους εκδηλώσεις. Και πάλι μπράβο, μπράβο στα παιδιά. Ξεκινάμε με 4 αγωνίσματα ταυτόχρονα.
καταρχήν να πω διαδικαστικά ότι μετά από κάθε αγώνισμα θα γίνεται η απονομή στο συγκεκριμένο χώρο των κυπέλων στους νικητές, ενώ οι σύλλογοι θα παραλαμβάνουν για το σύνολο των αθλητών που αγωνίστηκαν σε κάθε αγώνισμα από τη γραμματεία που βρίσκεται πίσω μου τα διπλώματα συμμετοχής όλων των παιδιών και τα μετάλλια όλων των όσων συμμετέχουν στα αγωνίσματα. Δηλαδή τα διπλώματα και τα μετάλλια θα δίνονται κατά σύλλογο. Και τα κύπελα βεβαίως θα πονέμονται στους νικητές εδώ. Ξεκινάμε ταυτόχρονα με το άλμα εις μήκος ανδρών, με τη ρήψη μπάλας ανδρών, με τη ρήψη μπάλας γυναικών και με τα ίδια αγωνίσματα για τα αγόρια και τα κορίτσια ηλικίας 10 έως 18 ετών. Άλμα εις μήκος, αγοριών, άλμα εις μήκος κοριτσιών και άλμα εις μήκος κοριτσιών. Αυτά είναι τα αγωνίσματα με τα οποία ξεκινάμε. Επίσης, δρόμος 25 μέτρων με αμαξίδιο με συνοδό ηλικίας 10 έως 18 ετών αγοριών και δρόμος 25 μέτρα με αμαξίδιο με συνοδό ηλικίας 10 έως 18 ετών κοριτσιών. Παρακαλώ τους κριτές να έχουν την ευθύνη της τέλεσης των πρώτων αγωνισμάτων για να ξεκινήσουμε. Καλή αρχή. Ναι, παρακαλώ τα παιδιά που συμμετέχουν στα αγωνίσματα που ακούσαμε να έρθουν στον αγωνιστικό χώρο για να συναντήσουν τους κριτές. Θυμίζω, άλμα εις μήκος ανδρών, ρήψη μπάλας ανδρών, δρόμος 25 μέτρων με αμαξίδιο με συνοδό ανδρών, άλμα εις μήκος αγοριών, άλμα εις μήκος κοριτσιών, δρόμος 25 μέτρων με αμαξίδιο με συνοδό αγοριών. Να το πάρω λέει στη σκιά κάπου. Είναι... Γλίτσα,
Έχουμε νικητές στο αγώνισμα με αμαξίδιο, στους δρόμους με αμαξίδιο. Θα ήθελα να παρακαλέσω τον νέο πρόεδρο του Κέντρου Πρόνοιας Περιφέρειας Θεσσαλίας, τον κύριο Γκανίτσιο, τον κύριο Κόκαλη και τον Αντιπεριφερειάρχη, τον κύριο Σολούκο, για τις πρώτες βραβεύσεις. Νικητής στο δρόμο 25 μέτρων με αμαξίδιο χωρίς συνοδό ανδρών, ο κύριος Σταύρος Μπαριάνης. Παρακαλώ να έρθει. Κύριε Γαλίτσιο, το κύπελο στον νικητή, ναι, ένα κύπελο. Στο δρόμο με αμαξίδιο με συνοδό ανδρών. Νικητής ο κύριος Νέστορας Αλεξίου από τη στήριξη του ΔΑΠΑ ΜΕΑ με χρόνο 7.80. Παρακαλώ τον κύριο Κόκαλη για την απονομή. Ο κύριος Νέστορας Αλεξίου. Συγχαρητήρια στον νικητή. Περιμένει το χειροκρότημά σας. Δεύτερος ο κύριος Αχιλλέας Γεωργομάνος. Χειροκροτήστε τον κύριο Γεωργομάνο. Τρίτος στον ίδιο δρόμο, 25 μέτρων με αμαξίδιο με συνοδό ανδρών, ο κύριος Ιωάννης Παπάζογλου με χρόνο 8:36. Δρόμος με αμαξίδιο με συνοδό ηλικίας 10 έως 18 ετών αγοριών. Νικητής ο Βασίλειος Νταφέκης με αγάπη Τρικάλων. Ο κύριος Σολούκος, παρακαλώ για την βράβευση. Ο Αντιπεριφερειάρχης. Στο δρόμο 25 μέτρων με αμαξίδιο με συνοδό ηλικίας 10 έως 18 ετών κοριτσιών. Νικήτρια η Ραφαέλα Κρομίδα. Με χρόνο 8:05. Ένα κύπελο κύριε Σολούκο για την νικήτρια και το μετάλλιο.
δρόμος 25 μέτρων με αμαξίδιο με συνοδό γυναικών. Νικήτρια η κυρία Ευαγγελία Τεγούση. Κύριε Πρόεδρε. Θέλω μισθό, Σωτήρη, θέλω μισθό, κανόνισε. Sorry. Δεύτερη, η κυρία Ελευθερία Παπαναστούλη με χρόνο 10.05 από το γυάλινο κόσμο ΚΔΑΠ ΑΜΕΑ. Τα μετάλλια παρακαλώ έρχονται. Φωτογραφία, χειροκρότημα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ό,τι μου δώσαν οι κριτές, παιδιά. Συγγνώμη. Ό,τι μου δώσαν οι κριτές, τι είναι. Είναι και ο κοντός. Πείτε μου. Είναι και ο κοντός μου. Ναι. Έχουμε θέμα, έχει το παιδί, να ζήσουμε εδώ. Όχι θα τον βραβεύσουμε, ναι ρε φίλε. Τα αμαξίδια με συνοδό. Εντάξει. Το τύπο να δώσουμε το πήρε κάμερα. Ο κύριος Κοντός Τηλιανός ήρθε χωρίς συνοδό και πήρε μέρος στον αγώνα. Το μετάλλιο στον κύριο Κοντό. Η άμυρα της μαμάς, η παιδεία του μπαμπά, η άμυρα του πατέρα. Και 40 και έφυγε μαζί όλοι. Παρακαλώ την κυρία Κομίτσα, Αντιπεριφερειάρχη Θεσσαλίας, για την απονομή. Όχι. Εδώ μπροστά. Εδώ μπροστά, παρακαλώ. Μισό λεπτό, εδώ, κάμερα, περίμενε. Δεύτερος νικητής, ο Δημήτριος Τηγανής. Χειροκρότημα για τον κύριο Τηγανή. Τρίτος νικητής, ο κύριος Γιώργος Κουτσουνάκης. Άλμα Εσμίκος Αγοριών, ηλικίας 10 έως 12 ετών. Πρώτος, Απόστολος Παπαδής. Απόστολος Παπαδής. Χειροκρότημα για τον κύριο Παπαδή. Άλμα 5-18 στην τρίτη προσπάθεια. Δεύτερος, Κωνσταντίνος Μπατζάκας με άλμα 3,70. Ευχαριστούμε πολύ, χειροκρότημα. Και άλμα Εσμίκος 10 έως 18 ηλικίας κοριτσιών με άλμα στα 3 μέτρα, πρώτη η Ειρήνη Τσούκα.
Χειροκρότημα για την κυρία Τσούκα, νικήτρια. Ευχαριστούμε πολύ. Η απονομή γίνεται από τον πρόεδρο της Πανθεσσαλικής Ομοσπονδίας Ατόμων με Αναπηρία, τον κύριο Πάικο. Δεύτερος νικητής με βολή στα 30,80, ο κύριος Νικόλαος Παγώνης από το Βόλο. Κύριος Παγώνης. Ο δεύτερος νικητής στη ρήψη, ο κύριος Παγώνης, παρακαλώ. Και να έρχεται σιγά σιγά και ο τρίτος νικητής. Εσύ είσαι, ωραία. Κύριος Παγώνης, εδώ. Και τρίτος νικητής με βολή 30,40 μέτρα, ο κύριος Ηλίας Βασδέκης του ΕΒΖΙΝ ΚΔΑΠ. Κύριος Βασδέκης, εσείς, ελάτε, ελάτε. Χειροκρότημα στους νικητές, σωστό χειροκρότημα. Μπορεί να δοθεί η κίνηση τώρα, σε λίγο, στον δρόμο των 25 μέτρων, θα σας ειδοποιήσουμε πότε. Χειροκρότημα στον νικητή. Δεύτερος νικητής, Νικόλαος Βλούχος, με χρόνο 7 και 35. Υπάρχει συνοδός να παραλάβει η δομή. Ωραία. Εδώ, το μετάλλιο. Τρίτος, Ιωάννης Δασκαγιάννης. Την απονομή κάνει ο κύριος Δαλαμπύρας.
Εντάξει, έχει πάρει μετάλλιο σε άλλο αγώνισμα. Συγχαρητήρια, χειροκρότημα. Γυρίστε προς την κάμερα. Μια φωτογραφία, κύριε Δελαμπύρα. Περνάμε στο επόμενο αγώνισμα. Δρόμος 25 μέτρων με συνοδό ανδρών. Πρώτος, Φίλιππος Χένσον, με χρόνο 6:96. Κύριος Χένσον, ο νικητής. Από το ΚΔΑΠ πρόσβαση, ο κύριος Χένσον, για το κύπελο. Ο νικητής έρχεται λοιπόν και κυπελό και μετάλλιο, βεβαίως. Εδώ. Φωτογραφία και χειροκρότημα όλοι, ζεστό χειροκρότημα. Δεύτερος, ο Χρήστος Βαρδής, με χρόνο 7:48. Μετάλλιο. Πίσω. Και τρίτος, ο Χαράλαμπος Μπουζώνας. Δρόμος 25 μέτρων με συνοδό γυναικών. Νικήτρια η κυρία Ελευθερία Ταμπάρα, με χρόνο 9:61. Την απονομή κάνει ο κύριος Χρήστος Μαϊμουλιώτης, πρόεδρος του Εθνικού Αθλητικού Κέντρου Λάρισσας. Φωτογραφία, φωτογραφία. Και χειροκρότημα. Δεύτερη, η κυρία Παρασκευή Ζαρογιάννη. Κυρία Ζαρογιάννη. Στο μεταξύ να ετοιμάζονται για τα επόμενα αγωνίσματα, που είναι δρόμος 25 μέτρων ανδρών, δρόμος 25 μέτρων γυναικών, ρύψη μπάλας, δρόμος 25 μέτρων αγοριών και δρόμος 25 μέτρων κοριτσιών. Περνάμε στην επόμενη απονομή, που είναι δρόμος 25 μέτρων με συνοδό ηλικίας 10 έως 18 κοριτσιών. Νικήτρια η κυρία Παπασπυροπούλου, από το Ήλιος Καρδίτσα. Συγχαρητήρια, χειροκρότημα. Δεύτερη, η Βασιλική Τσανάκα.
Και τρίτη η Κωνσταντίνα Μπαρμπή. Για κοιτάξτε λίγο, για κοιτάξτε. Μπράβο! Όσοι συμμετείχαν στα αγωνίσματα στα οποία κάνουμε τις απονομές δικαιούνται μετάλλιο και δίπλωμα συμμετοχής. Το μετάλλιο και το δίπλωμα συμμετοχής θα το πάρετε από τη γραμματεία που βρίσκεται στην άκρη κάτω από την ομπρέλα. Απονομή μεταλλίων και κυπέλλου στους νικητές της Βίτσης Μπάλας γυναικών. Με βολή 16 μέτρα. Δεύτερη νικήτρια, η Νίκη Τακτικού. Και τρίτη νικήτρια, η Αρετή Χριστέλη. Όλες από τη δομή του Αμπελώνα. Όσες γυναίκες έχουν συμμετάσχει στο ίδιο αγώνισμα μπορούν να πάρουν μετάλλια και διπλώματα από τη γραμματεία. Όσοι τελείωσαν τα αγωνίσματά τους μπορούν να περάσουν από το catering να πάρουν σάντουιτς, χυμούς και νερά. Την απονομή την κάνει ο κύριος Βαγγέλης Στεφανής, γυμναστής του Κέντρου Πρόνοιας Περιφέρειας Θεσσαλίας και ψυχή των αγώνων. Στα αγόρια ηλικίας 10 έως 18 ετών στο ίδιο αγώνισμα, ρύψη μπάλας, πρώτος Χρήστος Ταμπακολόγος, με βολή 20 και 20. Ταμπακολόγος, έλα ο νικητής, κύριε Στεφανή.
Χειροκρότημα για τον νικητή. Δεύτερος με βολή 13 και 60, Διονύσης Κουντρουμάνος. Κύριε Στεφανή. Και τρίτος νικητής, Αθανάσιος Παπαναστασίου με βολή 11 και 20. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Στεφανή και τους νικητές. Νέα Ιωνία Βόλου 4,72. Κύριε Στεφανή. Δεύτερος, Δημήτριος Δασκαλάκης, στήριξη ΚΔΑΠΑ ΜΕΑ. Κύριε Πάικο, κάντε εσείς την απονομή. Εκεί. Μισό λεπτό για τη φωτογραφία. Χειροκρότημα στον νικητή. Δημήτρη, εκεί. Κυρία Ιωάννα, πάτε κι εσείς. Πάτε κι εσείς, κυρία Ιωάννα, δίπλα στον κύριο Πάικο. Και τρίτος νικητής, Θεόδωρος Αμαρλαριώτης. Με αγάπη Λάρισας Κλαπ. Θοδωρής Αμαρλαριώτης. Εδώ. Με πολλά μετάλλια, πολυνικητής. Χειροκρότημα. Στον δρόμο 25 μέτρων ηλικίας 10 έως 18 ετών αγοριών. Πρώτος Νικόλαος Τσιάρας και χρόνο 5. Πρώτος Γιώργος Φουτζόπουλος. Γιώργος Φουτζόπουλος πρώτος. Και σε λίγο εσύ. Δεύτερος Νικόλαος Τσιάρας. Εδώ. Τρίτος Αργύριος Αργύρης. Χειροκρότημα. Όλοι όσοι συμμετείχαν παίρνουν δίπλωμα και μετάλλιο από τη γραμματεία. Αντρέα, πες και τον πρόεδρο των γονέων. Δρόμος 25 μέτρων γυναικών με συνοδό. Πρώτη η Μερόπη Σύρου, Μαρία Μερόπη Σύρου. Συγγνώμη, λάθος. Μαρία Τάνου.
Μαρία Τανού. Κύριος Πάικος στην απονομή και τις επόμενες απονομές ο κύριος Κατσάρας, πρόεδρος του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων Καρδίτσας. Κύριε Κατσάρα. Δεύτερη η Μαρία Μερόπη Σύρου που είπα πριν. Και τρίτη Χρυσοβαλάντο Κυρίτσι. Να έρθει εκπρόσωπος του Συλλόγου να πάρει το πετάλιο. Έλατε. Ευχαριστούμε πολύ. Χειροκρότημα. Δρόμος 25 μέτρων, ηλικίας 10 έως 18 ετών κοριτσιών. Πρώτη Παναγιώτα Γεωργούδη, με χρόνο 5,21. Κύριε Κατσάρα, περάστε πιο μέσα για τις φωτογραφίες, περάστε πιο μέσα, πάτε πιο μέσα. Δεύτερη η κυρία Αθανασία Αλασονίτη. Κύριε Κατσάρα, στο κέντρο. Και τρίτη η κυρία Μαρία Αγλαία Πολύζου. Να ετοιμάζονται οι αθλητές για τα τελευταία αγωνίσματα. Πανιάν, Νέα Ιωνία Βόλου. Εδώ, τον κύριο. Και τρίτος, ο Δημήτρης Παπαδημητρίου από το Κέντρο Κοινωνικής Πρόνοιας Θεσσαλίας στη δομή της Καρδίτσας. Δρόμος 50 μέτρων γυναικών. Την απονομή θα κάνει η κυρία Ελένη Δημητρίου, Σύμβουλος Εκπαίδευσης Φυσικής Αγωγής νομού Λάρισσας. Πρώτη, Μαρίνα Σταθοπούλου, από τη δομή της Καρδίτσας.
Δεύτερη, Αποστολία Τσούτσι, Ευζήν. Γεια σας. Συγχαρητήρια, Αποστολία, μεγάλη. Μπράβο, έλα να βγούμε και μια φωτογραφία. Τρίτη, Άννα Γκουγκουμάτη. Πού είναι η Άννα, νάτι Άννα. Όσες άλλες συμμετείχαν και όσοι άλλοι συμμετείχαν παίρνουν μετάλλια και διπλώματα για τη συμμετοχή τους. Δεύτερο μετάλλιο η Άννα. Wow. Συγχαρητήρια, μπράβο, μπράβο, μπράβο Άννα. Πάντα επιτυχίες. Δρόμος 50 μέτρων ανδρών. Πρώτος, Κωνσταντίνος Κουρκούνας. Από το Κέντρο Διημέρευσης και Ημερήσιας Φροντίδας Τζόινας. Δεύτερος, Κωνσταντίνος Απρίλης. Με αγάπη Λάρισσας. Και τρίτος, Παύλος Τσουκαλάς. Συγχαρητήρια, πάντα επιτυχίες. Για κάτσε να σε δείτε ωραία. Τέλειος, μπράβο. Όχι, κείμενο δεν είναι. Θα ρωτήσω εδώ πέρα, άμα είναι συμφωνάς. Ναι. Παρακαλώ τώρα τους εκπροσώπους των συλλόγων και τον κύριο Πάικο για την απονομή τιμητικών πλακετών για τη συμμετοχή στους αγώνες. Έως 18. Κυρία Δημητρίου, μία ακόμη βράβευση. Εδώ γυρίστε λίγο. Πρώτη, ναι, ναι. Εδώ κυρία. Παρακαλώ τώρα για τις αναμνηστικές πλακέτες. Τον κύριο Πάικο, Ενεγεήλ Λάρισσας, για τη συμμετοχή στους αγώνες. Ενεγεήλ Λάρισσας, ένας εκπρόσωπος του Ενεγεήλ. Βέρα, έλα λίγο. Έχει φύγει, θα του σταλεί. Τζόινας, Καρδίτσα. Τζόινας, Καρδίτσα. Κέντρο Κοινωνικής Πρόνοιας Περιφέρειας Θεσσαλίας, Καρδίτσα και Αμπελώνας. Ελάτε παρακαλώ. Κέντρο Κοινωνικής Πρόνοιας Θεσσαλίας, Καρδίτσα και Αμπελώνας. ΚΔΑΠ με αγάπη να ετοιμάζετε. ΚΔΑΠ με αγάπη. Έλατε. Λάρισσας, Λάρισσας. ΚΔΑΠ αμαία Ευζήν Λάρισσα να ετοιμάζετε.
Σύλλογος Γονέων και Κηδεμόνων και Φίλων ΑΜΕΑ νομού Μαγνησίας. Παρακαλώ, εκπρόσωπος του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων και Φίλων ΑΜΕΑ νομού Μαγνησίας. Είναι εδώ? Εσείς είστε, ναι. Μισό λεπτό να βρούμε την πλακέτα και θα σας τη δώσουμε. Να ετοιμάζεται ο Σύλλογος Γονέων και Κηδεμόνων Ειδικών Δημοτικών Σχολείων και ΑΜΕΑ νομού Τρικάλων η Ελπίδα. Σύλλογος η Ελπίδα, ορίστε, περάστε. ΚΔΑΠ ΑΜΕΑ όλοι μαζί, Καρδίτσα. ΚΔΑΠ ΑΜΕΑ όλοι μαζί, Καρδίτσα. Είναι εδώ? Είναι εδώ? Περνάμε στο ΚΔΑΠ ΑΜΕΑ στήριξη Λάρισα. Εσείς είστε η Καρδίτσα? Ελάτε, ελάτε. Ελάτε. ΚΔΑΠ ΑΜΕΑ στήριξη Λάρισα. Σύλλογος Γονέων και Κηδεμόνων ΑΜΕΑ νομού Λάρισσας. Τι ευγενικό παιδί. ΚΔΑΠ ΑΜΕΑ με αγάπη Τρίκαλα. ΚΔΑΠ ΑΜΕΑ Ήλιος Καρδίτσα. Σύλλογος Γονέων και Κηδεμόνων των Παιδιών με Ειδικές Ανάγκες του Ειδικού Σχολείου ως και ατόμων με Ειδικές Ανάγκες νομού Καρδίτσας. Σύλλογος Γονέων και Κηδεμόνων Φίλων Αυτιστικών Ατόμων Λάρισσας. ΚΔΑΠ ΑΜΕΑ Πρόσβαση Λάρισσας. ΚΔΑΠ ΑΜΕΑ Γυάλινος Κόσμος Λάρισσας. Πρώτο Εναγίλ Νέας Ιωνίας νομού Μαγνησίας. Μισό λεπτό, περιμένετε να βγουν φωτογραφία οι προηγούμενοι. Πρώτο Εναγίλ Νέας Ιωνίας νομού Μαγνησίας, περάστε. Και ΚΔΑΠ ΑΜΕΑ Νέας Σμύρνης Λάρισσας. Εδώ λαμβάνει τέλος η σημερινή γιορτή στην ουσία, αθλητική γιορτή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους για τη συμμετοχή σας, για την άψογη και πολιτισμένη συμπεριφορά παιδιών, αθλητών, γονέων, φίλων και απλών θεατών και ευχόμαστε ότι του χρόνου θα είναι ακόμη καλύτερη διοργάνωση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.